Να είμαστε προσεκτικοί. Υποψήφια βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία στην Αλφα Αθηνών, η κυρία Όλγα Κεφαλογιάννη. Αυτό είναι το προσοχή. Καλώς ήρθατε. Και καλή προσωπική επιτυχία, αυτό αφορά όλους σας. Ο υποψήφιος βουλευτής με τον ΣΥΡΙΖΑ στο νότιο τομέα Αθηνών, κατηφορίζουμε, Νίκος Παπάς. Γεια σας, κύριε Παπά. Καλημέρα, καλή επιτυχία και σε εσάς. Και από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, η κυρία Λουίζα Ράζου, μέλος του Πολιτικού Γραφείου Κεντρικής Επιτροπής ΚΚΕ. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε. Ενδεικτικό ότι εσάς δεν σας ενδιαφέρει ο σταυρός προτίμησης, αλλά σας ενδιαφέρει η επικράτηση του κόμματός σας. Βεβαίως. Το παγώ για εσάς, για να μην σας βάλω σε κόπο. Ναι, αλλά έχει ελευθερία εμφανίσεων. Σωστό. Εννοείς ότι αυτή είναι η διαφορά, εννοείς, με τους άλλους υποψηφίους των άλλων κομμάτων, Γιώργο? Πάντως και εμάς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η επικράτηση του κόμματός μας. Γιατί προσωπική επιτυχία να την βράσουμε, αν χάσει το κόμμα μας. Προσωπική επιτυχία, εντάξει, έρχεται. Κοιτάξτε, καλό είναι να θυμίζουμε όμως ότι σταυρό προτίμησης βάζουμε μόνο στην κάλπη της 21ης Μαΐου. Ας το ακούσουν όλοι. Γιατί μετά είναι με λίστα. Ναι, μετά είναι με διότι μετά, αν γίνει στο 18μηνο, είναι με λίστα. Οπότε ο πολίτης τώρα την Κυριακή θα ψηφίσει και ψηφοδέλτιο, αλλά και σταυρό προτίμησης. Άρα κάποιος που μπορεί να εκλεγεί 21 Μαΐου, κυρία Κεφαλογιάννη, και είναι στο τέλος της λίστας, μπορεί στις επόμενες εκλογές να μην μπει, να μην είναι βουλευτής. Κοιτάξτε, ήθιστε να συμμετέχουμε μετά στη λίστα με την εκλογή μας, με τη σειρά εκλογής. Αυτό είναι όμως εθιμικό. Βεβαίως. Και θα είναι και πολύ λιγότεροι. Πολύ λιγότεροι καλά, βουλευτές. Καλά, έτσι. Δημοκρατικό αυτό είναι. Εντάξει. Πολύ λιγότεροι βουλευτές. Είναι θυμικό ότι δεν προβλέπεται σε κάποιο κανονισμό. Πολύ λιγότεροι βουλευτές που θα εκλεγούν και από τα δύο κόμματα, και από το ΣΥΡΙΖΑ και από το ΠΑΣΟΚ, στην πρώτη εκλογική αναμέτρηση με την απλή αναλογική. Γιατί το λέτε, κύριε? Θα είναι λιγότεροι. Όχι, δεν θα είναι. Γιατί θα είναι. Ο εκλογικός νόμος, ο πλειοψηφικός, λέει το δεύτερο κόμμα συνήθως. Οπότε εμείς την έχουμε πατήσει στην προηγούμενη εκλογή. Στο πρώτο κόμμα. Οπότε θα έχουμε περισσότερους τώρα. Πρώτο κόμμα. Το πρώτο κόμμα. Τώρα, ακούστε να δείτε. Εμείς θα είμαστε αν το πρώτο κόμμα. 125, η Νέα Δημοκρατία θα έχει 40 με 50, ίσως και 60 βουλευτές λιγότερους. Άρα προεξοφλείται ότι θα είναι πρώτο κόμμα η Νέα Δημοκρατία. Όχι, το ανάποδο ακριβώς. Αυτό σας λέω. Ότι με την απλή αναλογική και χωρίς μπόνους. Οι δημοσκοπήσεις από το 2016 μας έχουν σταθερά πρώτο κόμμα. Ενώ και όταν ήμασταν στην αντιπολίτευση και μετά που βρεθήκαμε στην κυβέρνηση και είμαστε τώρα στο 2023, είναι σταθερά πρώτο κόμμα η Νέα Δημοκρατία. Πάντα υπάρχει ο κύριος Παπάς θεωρεί ότι θα ανατραπεί μέσα σε στην Κύπρο και στην Τουρκία. Υπάρχει κίνδυνος να παρασυρθείτε τα κόμματα από τις δημοσκοπήσεις. Τι εννοώ? Αν η διαφορά μεταξύ των δύο κομμάτων, υποθέτοντας ας πούμε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι πρώτο κόμμα, ο λαός θα αποφασίσει σε δύο μέρες. Αν η διαφορά σας είναι μικρή, εσείς ό,τι και να γίνει θα πάτε σε δεύτερες κάλπες και θα ρισκάρετε το τι θα συμβεί τον Ιούλιο, τον τέλη Ιουνίου ή όποτε γίνουν οι εκλογές? Κοιτάξτε, εμείς είμαστε απόλυτα ξεκάθαροι ως Νέα Δημοκρατία και σε ό,τι αφορά στο εκλογικό σύστημα, διότι μας έχετε ακούσει όλα αυτά τα 48 χρόνια, 49 χρόνια της μεταπολίτευσης να μιλάμε για ενισχυμένη αναλογική και την ανάγκη χώρα να έχει σταθερές κυβερνήσεις που προκύπτουν μέσα από αυτά τα εκλογικά συστήματα που δίνουν στο πρώτο κόμμα τον πόνους. Οπότε εμείς δεν έχουμε αλλάξει στάση σε αυτό. Το λέω διότι από την αριστερά ακούγαμε πάρα πολλά χρόνια για την απλή αναλογική, όμως το 2015 όταν ήρθε η ώρα να μπορούν να αξιοποιήσουν την ενισχυμένη αναλογική και να πάρουν τον πόνους, το δέχτηκαν μια χαρά για να συμμετέχουν στην κυβέρνηση. Ναι, αλλά την ερευνητική λέτε θα την πάρετε. Από εκεί και τι θα την κάνετε? Ψηφίζουν την απλή αναλογική μέσα σε αυτό τη θητεία του στο 2015-2019. Κατά τη γνώμη μας ουσιαστικά ναρκοθέτησαν το πεδίο. Και έρχονται τώρα και με αυτά που λένε ουσιαστικά ακυρώνουν τον ίδιο τον δικό τους εκλογικό νόμο. Εμείς δεν συμφωνούμε ούτως ή άλλως στην απλή αναλογική. Άρα θα πάμε τσάμπα σε εκλογές, κύριε Κεφαλογιάννη, επειδή διαφωνείτε με τον εκλογικό νόμο. Πάμε κατευθείαν σε δεύτερη, να μην τελειώνουμε. Όμως, όταν λέει ο κύριος Τσίπρας ότι δεν θα δεχτεί να κάνει την κυβέρνηση των ηττημένων, δηλαδή αν είναι δεύτερο κόμμα, πού θα είναι δεύτερο κόμμα? Ότι δεν θα δεχτεί να κάνει. Θα εξαρτηθεί από τα ποσοστά τώρα, τι λέμε. Κυβέρνηση. Αυτό τι δείχνει όμως? Ότι ουσιαστικά ακυρώνει με τα λόγια του το εκλογικό σύστημα που έχει να ψηφίσετε. Η υπερφία, αλλά όμως το να έχετε ένα ποσοστό που θα σας δίνει τη δυνατότητα με το τρίτο κόμμα να κάνετε κυβέρνηση και να μην κάνετε ούτε καν κουβέντα με το τρίτο κόμμα. Εμείς, κύριε Παπαδάκη, είμαστε ξεκάθαροι στο ότι επιδιώκουμε την αυτοδυναμία. Προφανώς όχι από την κάλπη της απλής αναλογικής. Άρα δεν συζητάμε. Άρα τυπική διαδικασία. Πιστεύουμε. Τυπική. Άρα πρέπει να ξέρουν οι πολίτες που θα ψηφίσουν στην κάλπη της 21ης Μαΐου ότι εκεί θα βγουν τα μηνύματα. Έλα, μαρία, άρα η κάλπη αυτή είναι η βασική. Στον κύριο Παπά, βέβαια. Και περιμένουμε να είμαστε και πρώτο κόμμα και με διαφορά. Είστε υπέρμαχοι της απλής αναλογικής. Και λέω ότι τώρα όπως είναι τα κουκιά,
Και όπως οι συσχετισμοί έχουν διαμορφωθεί, ο κ. Βαρουφάκης λέει να μου κόψει το χέρι, το πόντι. Όχι, είπε και να πεθάνει. Είπε να πεθάνει τώρα. Το κλίμακο. Ναι, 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 είναι... Δεν έρχεται μαζί σας. Να ζήσει ο άνθρωπος προς Θεού. Ναι, προς Θεού δεν. Ο κ. Ανδρουλάκης. Ναι, ξέρω πώς το είπατε. Να ζήσει, να ζήσει να το θυμόμαστε. Ξέρω κι εσείς. Όχι, όχι, όχι. Όχι, δεν είναι προς Θεού. Απλά το είπα για να καταλάβουμε όλοι. Ήταν απλώς λεκτικές υπερβολές. Ακριβώς. Ο κ. Ανδρουλάκης τι λέει. Λέει θα το δούμε, αλλά όχι και δεν θέλω τον Τσίπρα πρωθυπουργό. Για ποια κυβέρνηση συνεργασία μιλάμε. Δεν θέλει ο κ. Ανδρουλάκης. Δεν θέλει ο κ. Βαρουφάκης. Ο κ. Βελόπουλος σίγουρα δεν είναι. Ο κ. Κουτσούμπας σίγουρα. Καλά, ο κ. Κουτσούμπας έχει πει ούτε ψήφο ανοχής. Και επίσης, κυβέρνηση ανοχής. Είχε πει ο Αλέξης Τσίπρας, πάει περίπατο. Κυβέρνηση τιμένων πάει περίπατο. Κυβέρνηση δικού σκοπού πάει περίπατο. Τι γίνεται τώρα με όλα αυτά. Θα σας πω τι γίνεται. Παρατήρηση πρώτη είναι ακριβώς αυτό που είπε η κυρία Κεφαλογιάννη, ότι η Νέα Δημοκρατία ήταν πάντα με την ενισχυμένη αναλογική. 1988, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Παπαδάκη, μπορεί να το θυμάστε. Ο κύριος Μητσοτάκης είχε κάνει συνάντηση με Φλωράκη και Κύρκο Στεφανόπουλο και ζητήσαν εκλογές με απλή αναλογική. Ένα. Δεύτερον. Πριν δύο χρόνια, όταν εμείς είπαμε κυβέρνηση από την απλή αναλογική και προοδευτική συνεργασία, το λέγαμε μόνοι μας. Τώρα δεν υπάρχει πάνελ, δεν υπάρχει συνέντευξη, δεν υπάρχει σχολιασμός που να μην συζητιούνται οι προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες μπορεί να σχηματιστεί κυβέρνηση. Οι εκλογές δεν είναι πλάκα. Ο ελληνικός λαός δεν θα πάει για ζέσταμα στις εκλογές όπως θέλει. Τώρα είμαστε δύο μέρες πριν, κύριε Παπαδάκη. Δύο μέρες πριν, λοιπόν. Στο διατάφτα, λοιπόν, σας λέω ότι. Υπάρχουν όλες οι δυνατότητες και αυτό που είπε η κυρία Κάντζου, ο τρόπος που διατύπωσε την ερώτησή της αποδεικνύει ότι με πρωτιά ΣΥΡΙΖΑ μπορούμε να έχουμε κυβέρνηση τη Δευτέρα. Αυτό είναι ένα από τα σενάρια. Η οποία, προσέξτε, να σταματήσει τους πληστηριασμούς πρώτης κατοικίας, να μειώσει τους φόρους και να καταργήσει. Δεν βάζει αυτούς τους όρους, βάζει άλλους όρους. Ωραία. Ο Τσίπρα λέει. Μισό λεπτό. Αυτό είναι μια θεμητή άποψη με την οποία εμείς διαφωνούμε ριζικά και θα ζυγιστεί ενώπιον του λαού. Ο κύριος Ανδρουλάκης όμως, και επιτρέψτε μου να το πω αυτό, δεν επικεντρώνει στα προγραμματικά, όπου τα προγράμματά μας έχουν σημεία στα οποία εφάπτονται. Δηλαδή για την προστασία της πρώτης κατοικίας, για τη μείωση των ειδικών φόρων και τα πλαφών, για την επαναφορά του θεμελίου του ΕΣΥ, που είναι η αποκλειστική άρα, και πλήρης απασχόληση. Αν συμφωνούσατε σε αυτά που εγώ να δεχθώ, υπάρχουν στα δύο προγράμματα. Ή για να γίνουν εξεταστικές προανακριτικές για υποκλοπές και τέμπη. Να συζητήσετε και το σενάριο ο Πρωθυπουργός να είναι άλλο πρόσωπο και όχι ο κύριος Τσίπρας. Αυτό, αν ταυτιζόσασταν απόλυτα στο πρόγραμμα. Προσέξτε να δείτε, εμείς έχουμε ένα πολιτικό στόχο και ζητάμε από τον ελληνικό λαό αυτόν τον πολιτικό στόχο να τον επιδοκιμάσει. Ο κύριος Ανδρουλάκης έχει ένα πολιτικό στόχο, ο οποίος δεν περιλαμβάνει τον κύριο Τσίπρα. Δεν γίνεται αυτό, λοιπόν. Έτσι, προφανώς δεν γίνεται. Δηλαδή, και εάν είμαστε πρώτο κόμμα, δεν νομίζω ότι θα. Μην αφήσουμε όμως εκτός συζήτησης ξανά σε εκλογές στο Πασόκ, κυρία Ράζου. Έχω την εντύπωση ότι εσείς δεν υπάρχει πιθανότητα να συνεργαστείτε με ΣΥΡΙΖΑ, να δώσετε ούτε καν ψήφο ανοχής. Είναι ένας μοναχικός δρόμος εδώ που τα λέμε. Έτσι. Γιατί έχετε αποφασίσει να μην επιχειρήσετε να συζητήσετε, αν και θα προσκληθείτε, για οποιαδήποτε μορφή συνεργασίας. Δεν το βλέπω και πολύ μοναχικό αυτό το δρόμο. Να σας πω. Σχολίασα ότι ξέρετε και κάνετε συγκεντρώσεις και ήταν εντυπωσιακή το πρωί. Είναι ένας δρόμος που μας φέρνει σε επαφή με πολλές εκατοντάδες χιλιάδες εργαζόμενους και εκφράζει τις αγωνίες και τις ανησυχίες τους για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα όταν εδώ οι εκπρόσωποι των κομμάτων που συγκλίνουν τα προγράμματά τους προσπαθούν να βάλουν το πλαίσιο και τους όρους και τις προϋποθέσεις κάτω από τις οποίες θα μπορούσαν και αντικειμενικά μπορούν να φτιάξουν μια κυβέρνηση. Μπορεί να αποτελέσει κυβερνητική πρόταση το ΚΚΕ, κύριε Ράζου. Είδαμε πόσος κόσμος κατέβηκε χθες στο κέντρο. Ή εσείς θέλετε μόνο, λένε κάποιοι, τη βολή σε εισαγωγικά της αντιπολίτευσης. Αυτός ο δρόμος του ΚΚΕ, σας κατάλαβα, κύριε, προσπαθώ να κερδίσω μερικά δευτερόλεπτα. Ο δρόμος της προγραμματικής αντίληψης του ΚΚΕ για την κυβέρνηση που θα έχει το λαό στην εξουσία είναι ένας δρόμος που μας φέρνει σε επικοινωνία και στη δυνατότητα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στις σημερινές συνθήκες να εκφράζουμε τις αγωνίες και τις διεκδικήσεις του λαού την επόμενη μέρα και μάλιστα να διαμορφώνουμε προϋποθέσεις ο λαός απέναντι σε όλα τα σχήματα των αντιλαϊκών κυβερνήσεων που έχουν προκύψει και πιθανά θα ξαναπροκύψουν, να δυναμώνει την πάλη του και να αποσπάει και κατακτήσεις έως ότου διαμορφώσει προϋποθέσεις ο λαός να σώσει το λαό
να φέρει τον ίδιο στην κυβερνητική εξουσία που οι προγραμματικές δηλώσεις της κυβέρνησης που το ΚΚΕ θα πρωταγωνιστήσει θα γράφονται από τους ίδιους εργαζόμενους στους χώρους δουλειάς μαζί με τους αυτοαπασχολούμενους, με τους αγρότες, με τους επαγγελματίες ενάντια στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των ατομικών δεσμεύσεων και της εκμετάλλευσης. Μόνο λίγο πιο πρακτική. Έχετε διατυπώσει μία σειρά από ερωτήματα και σωστά και για την τραγωδία των Τεμπών και τις ευθύνες που είχαν όλοι όσοι χειρίστηκαν και το σιδηρόδρομο κλπ. Έχετε θέσει μία σειρά από ερωτήματα για το ζήτημα των υποκλοπών και ρωτώ. Αν συγκροτούνταν μία κυβέρνηση ειδικού σκοπού, μια και είναι επίκαιρο, για να διερευνήσει ακριβώς αυτά τα δύο θέματα. Εσείς πλάτη θα βάζατε, ναι ή όχι? Κοιτάξτε, οι κυβερνήσεις δεν φτιάχνονται για ένα ζήτημα. Ούτε για να συγκροτηθεί μια εξεταστική. Το ξεκαθάρισε βέβαια χθες και ο Αλέξης Τσίπρας ότι δεν μιλάει για ένα μόνο θέμα, μιλάει για κυβέρνηση τετραετίας. Η κυβέρνηση θα είναι αντιλαϊκή από χέρι. Εμείς, όσες εξεταστικές επιτροπές για όλα τα ζητήματα έχουν έρθει στη Βουλή μέχρι σήμερα, τις έχουμε ψηφίσει και τις έχουμε στηρίξει με όλες τις κυβερνήσεις. Αλλά θέλουμε να πούμε το εξής. Ότι ο λαός σας βγάλει και συμπεράσματα από τις εξεταστικές επιτροπές που έχουν γίνει μέχρι σήμερα από τη Βουλή για το τι πραγματικά έχει διελευκανθεί όλα αυτά τα χρόνια. Δεύτερο θέμα, και για τις υποκλοπές και για τα Τέμπη, είναι ένα ζήτημα ότι δύο μέρες πριν από τις εκλογές ανοίγει αυτή η συζήτηση, όταν στο κάδρο των ευθυνών είναι όλα τα κόμματα μπλεγμένα για αυτά τα ζητήματα και έχουν αποσιωπήσει ορισμένες κρίσιμες λεπτομέρειες που για μας είναι ζήτημα. Παραδείγματος χάρη. Και να πάμε στην οι υποκλοπές στο τηλεφωνικό κέντρο του ΚΚΕ φάβονται συστηματικά τόσο από τη Νέα Δημοκρατία όσο και από το ΣΥΡΙΖΑ. Που είχαν γίνει κατά την περίοδο. Βεβαίως, ενώ έχουμε τοποθέτηση στελέχους στην Εξεταστική Επιτροπή την προηγούμενη ότι οι υποκλοπές στο τηλεφωνικό κέντρο του ΚΚΕ είναι πολύ σοβαρό ζήτημα που ξεπερνάει τα σύνορα της χώρας. Μάλιστα. Κουβέντα δεν ακούστηκε ούτε από τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, ούτε από τους ΣΥΡΙΖΑ, καμία ευαισθησία για αυτά. Τα ζητήματα κρατάει λοιπόν ο λαός μικρό καλάθι. Και δεύτερον, στα περί δικαιοσύνης, αν ήθελαν επίσης να φτάσουν και να διελευκανθούν, θα φρόντιζαν και οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ να είχαν υιοθετήσει την πρόταση του ΚΚΕ για το πώς η ηγεσία της δικαιοσύνης θα έπρεπε να εκλέγεται και όχι να διορίζεται από αυτούς που υποτίθεται ότι θα έλεγξει. Παρακαλώ, κυρία Ράζου, παρακαλώ. Έχετε κρατήσει κάποιες σημειώσεις, είπατε, για να κάνουμε και ερωτήσεις μετά. Ναι, δεν ξέρω, είπε ο κύριος Παπάς τη λέξη ζέσταμα. Σε καμία περίπτωση δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Οι εκλογές που έχουμε μπροστά μας είναι μόνο αυτές τις 21 Μαΐου. Ζέσταμα χαρακτήρισε τις πρώτες ότι εσείς την παρασχολείτε. Και το ΚΚΕ και η Νέα Δημοκρατία λένε ότι δεν μπορούν να συμμετέχουν σε κυβέρνηση που θα προκύψει από αυτή την κάλπη. Δεν μιλάμε αυτή τη στιγμή με κανένα άλλο όρο παρά μόνο ότι έχουμε μπροστά μας εθνικές εκλογές τις 21 Μαΐου. Εκεί θα ψηφίσουν οι πολίτες, εκεί θα βγουν τα μηνύματα. Άρα όλοι καλούμε εμείς να στηρίξουν την μοναδική προοπτική αυτή τη στιγμή για τη χώρα που είναι η κυβέρνηση. Ξέρετε που δεν έχετε δώσει σαφή απάντηση. Εάν δεν δοθούν τα μηνύματα ή αν δοθούν περιορισμένη συστήρως μηνύματα. Εν όψη της κάλπης θέλουμε να πούμε ότι το δίλημα είναι απόλυτο και σαφές. Το αντιλαμβάνουμε. Ότι είναι ή θα πάμε μπροστά με σταθερότητα και προοπτική. Ή θα κάνουμε συνέχεια εκλογές. Συνέχεια εκλογές όμως θα κάνουμε. Ή θα μπούμε σε περιπέτειες. Όχι, δεν θα κάνουμε συνέχεια. Δεν θα ξέρουμε τη χώρα σε εκλογές αναμετρήσεις. Περιμένετε όμως. Γιατί έχω σημειώσει και κάποια άλλα πράγματα από αυτά που είπε. Λοιπόν, ο κύριος Τσίπρας που λέτε τώρα ότι λέγεται τραετία. Είναι οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτοδύναμη Νέα Δημοκρατία. Ο κύριος Τσίπρας προχθές μίλησε και για ειδικού σκοπού και βραχύβια κυβέρνηση. Θεωρείτε εσείς ότι έτσι όπως είναι η κατάσταση στον κόσμο σήμερα και στην γειτονιά μας. Το διόρθωσε χτες, βέβαια, ότι είπε τετραετίας. Χρειαζόμαστε αυτό, ότι χρειαζόμαστε βραχίδια κυβέρνηση. Εγώ θα σας έλεγα ότι αυτή τη στιγμή περισσότερο από ποτέ χρειαζόμαστε μια σταθερή κυβέρνηση. Αυτό είναι εθνική ανάγκη. Δηλαδή η κυβέρνηση είναι δημοκρατίας ή χάος. Και βεβαίως, επειδή ακούω λίγο να λένε το καινούριο φλερτ είναι με το Πασόκ. Τώρα αρχίσανε να
βρίσκουν εκεί και οι πολιτικές συγκλήσεις. Όχι, χθε ο Ανδρουλάκης είπε ότι ο δικοματισμός της διαφθοράς. Λοιπόν, αναφερόμενος σε Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, μίλησε για δικοματισμό της διαφθοράς. Λοιπόν, ο κύριος Ακριβώς το διαβάζω εδώ από το λόγο του. Όπως θυμάστε, έχει κόψει τις γέφυρες τουλάχιστον σε ό,τι αφορά στη Νέα Δημοκρατία. Ενώ εσείς ξετρελαινόσασταν να συνεργαστείτε με τον Ανδρουλάκη τώρα, κύριε Κεφαλογιάννη. Από τη στιγμή που δήλωσε ότι δεν δέχεται πρωθυπουργό τον πρόεδρο του κόμματος μας. Αυτό είναι θέμα αρχής για μας. Το παίρνει πίσω ο Ανδρουλάκης αυτό και λέει, παιδιά, δεν είπε και να διερευνηθεί το θέμα των υποκλοπών. Όμως, κύριε Κεφαλογιάννη, το θέμα των υποκλοπών ούτως ή άλλως βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε δικαστική διερεύνηση. Η δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή έχει πληθεί. Όχι, είπε και ο κύριος Μητσοτάκης ότι είναι σκάνδαλο. Σας θέτω ένα ερώτημα. Ο κύριος Ανδρουλάκης έρχεται αύριο και λέει, παιδιά, σβήστε ό,τι είπα για τον πρωθυπουργό. Μητσοτάκης πρωθυπουργός, θα τον φωνάξετε για να του δώσετε τη διερευνητική. Δεν τον φωνάζουμε εμείς για να το δώσουμε διερευνητική. Αν είστε πρώτο κόμμα. Δεν του δίνουμε εμείς τη διερευνητική. Η πρόεδρος της Δημοκρατίας προφανώς εννοώ. Όταν πάρει εκείνος λοιπόν την διερευνητική, λέει ότι ξέρετε κάτι. Εγώ ξεχνάω το μήνυμα. Είναι καλό να καταλαβαίνουν ότι δεν δίνει το πρώτο κόμμα. Η πρόεδρος της Δημοκρατίας δίνει τις τα τρία πρώτα κόμματα θα πάρουν. Έρχεται το Πασόκ λοιπόν όταν πάρει την διερευνητική εντολή και λέει, ξέρεις κάτι, Μητσοτάκη. Έλα, για σένα πρωθυπουργό να συζητήσουμε. Συζητάτε. Εγώ θα σας πω ότι το μόνο πράγμα που υπάρχει στην πολιτική είναι δυνατότητα πολιτικών συγκλήσεων. Δεν είναι θέματα αριθμητικής. Εμείς γι' αυτό το λόγο επιδιώκουμε. Τώρα τις ανακαλύψατε γιατί... όμως και εσείς τις πολιτικές συγκλήσεις. Μέχρι τα πέντε μήνα. Παραδέχετε την προγραμματική απόκληση με το Πασόκ, κυρία Κεφαλογιάννη. Εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή. Ναι, έχει απόκληση προγραμματική. Πρόταση προς τους πολίτες και ζητάμε να το στηρίξουν στις 21 Μαΐου τη Νέα Δημοκρατία. Και να ξέρουν ότι. Με το φλερτ του ΣΥΡΙΖΑ που κάνει τώρα με τον ΠΑΣΟΚ, μπορεί να ψηφίσει ο ΠΑΣΟΚ και να βγει ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό μήπως να το ξέρουμε. Μήπως είναι διέξοδη και η δική σας επικοινωνιακή πολιτική από την αρχή της προεκλογικής περίοδου. Μία, μιλήσατε για προοδευτική συνεργασία. Κόβει χέρια ο Βαρουφάκης, τώρα θέλει να πεθάνει. Το ΠΑΣΟΚ λέει όχι. Κάτι Δήμητρες. Το ΚΚΕ λέει όχι. Κάτι τοπικά νομίσματα. Πάει αυτό. Πάμε στην κυβέρνηση ειδικού σκοπού. Προκαλεί ένα ερωτηματικό και τι θα είναι μια κυβέρνηση ενός έτους και μετά θα ξαναπάμε σε εκλογές επειδή θέλετε να κλείσετε εσείς το Μητσοτάκη φυλακή σας, λέει η Νέα Δημοκρατία. Το φτιάχνετε αυτό και λέτε όχι, δεν θα είναι ειδικού σκοπού για ένα χρόνο, αλλά για μια τετραετία. Ούτε αυτό όμως υπάρχει, αυτό υπάρχει ανταπόκριση από το ΠΑΣΟΚ. Τι ακριβώς θα κάνετε αν εσείς βρεθείτε σε αδιέξοδο όχι δημοσκοπικό πια. Εκλογικό. Εκλογικό. Γιατί ναι. Θα έχουμε αποτέλεσμα πια. Νομίζω, καταρχήν, φαίνεται, επιβεβαιώνοντας αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι όλο το ερώτημα γύρω από τους όρους και τις προϋποθέσεις σχηματισμού προοδευτικής κυβέρνησης επισκιάζει την πολιτική συζήτηση. Διότι έχει αυτοβούλως αποσυρθεί η Νέα Δημοκρατία από τη δυνατότητα σχηματισμού κυβέρνησης τη Δευτέρα το πρωί. Και η μόνη δυνατότητα για να αποκτήσει σταθερότητα η χώρα είναι η πρωτιά του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, αλλά έχετε κάνει 4 κύκλους, κύριε Παπά. Εννοείται. Εντάξει, κοιτάξτε, κυρία Αναστασοπούλου, πρέπει να σας πω προοδευτική ότι. Προοδευτική είναι... ψήφος ανοχής ειδικού σκοπού 3. Νομίζω, όχι, ξέχασα κάτι. Νομίζω ότι αναφέρεστε. Δεν ξέρω, ετοιμένο, ετοιμένο, έβαλε, σε συμπτώματα του πώς διεξάγεται έχουμε η πολιτική και συζήτηση. Συγκέντρωση. Το βράδυ. Όλοι στο Σύνταγμα. Όλοι στο Σύνταγμα. Να στείλουμε το αυτό το ειδικού σκοπού υπάρχει ο σενάριο. Ακούστε, εμείς έχουμε κάνει μια κυβέρνηση η οποία υπηρέτησε τον ειδικότερο των ειδικών σκοπών, την έξοδο της χώρας από τα μνημόνια. Άρα ξέρουμε να σχηματίζουμε κυβερνήσεις οι οποίοι αυτή μέσα στους γενικούς... Αυτή ήταν κανονική κυβέρνηση. Βεβαίως κανονικότατη. Δεν ήταν ειδικού σκοπού. Δεν ήταν βραχίδια, παρόλο που είχε οριακή κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Κυβερνήσαμε για 4,5 χρόνια. Ναι, αλλά θα σκίζετε το μνημόνιο. Τώρα με βάζετε με τσιγκλάτε να σας το πω το πρώτο εξάμηνο. Θα σκίζετε το μνημόνιο, κύριε Παπά. Θέλετε να απαντήσω και σε αυτό, κύριε Κάτζου. Ότι η κυβέρνηση ήταν με μνημόνιο είναι αλήθεια. Ακούστε με λίγο. Και ότι δεν βάλετε εσείς, δεν κρακοποίησατε εσείς τη χώρα, βέβαια. Αυτό είναι αλήθεια. Ζητήσαμε το Γενάρη μία εντολή, την εξαντλήσαμε, πήγαμε σε δημοψήφισμα και το Σεπτέμβρη, που το ξεχνάνε άπαντες στη δημόσια συζήτηση, ξαναπήγαμε σε εκλογές. Σωστά. Ο Τσίπρας λοιπόν ήταν ο μόνος πρωθυπουργός, ο οποίος μετά τη συμφωνία, ό,τι κατάφερε και ό,τι δεν κατάφερε, το έφερε μπροστά στον ελληνικό λαό. Εγώ θέλω να σας το ρωτήσω αυτό πολύ σύντομα, γιατί και θα είστε πολύ σύντομα. Συχνά στα χείλη των αντιπάλων σας το τελευταίο διάστημα, λόγω της καταδικαστικής απόφασης σε βάρος σας και πάρα πολλοί σας βάζουν και ως αντίβαρο στην επιλογή Μητσοτάκη να κατεβάσει τα ψηφοδέλτια του τον Κώστα Καραμαλή. Τέθηκε ζήτημα να μείνει στην υποψήφιο, κύριε Παπά. Δεν τέθηκε. Θεωρώ ειλικρινώς, μπορεί να έχει καθένας όποια άποψη θέλει και για το πρόσωπό μου και για το τι έχει συμβεί κτλ. Αλλά το θεωρώ τη μίξη αυτών των δύο ζητημάτων μία ύβρη. Εδώ έχουμε 57 νεκρούς. Ο κύριος Καραμαλής είναι υπόλογος. Ήταν χυδαίο αυτό που έκανε ο Μητσοτάκης και επιτέθηκε στους συγγενείς
των θυμάτων και η όποια σύγκριση νομίζω εκφεύγει του πολιτικού πολιτισμού. Κύριε Ράζου. Μια τελευταία κουβέντα με εξάσεις και ολοκληρώνουμε, γιατί κάναμε και τους δύο γύρους. Ναι, θέλω να μου δώσετε τα λίγα δευτερόλεπτα που έχω για να πω ότι η προεκλογική εκστρατεία του ΚΚΕ τελειώνει αύριο με μεγάλη συγκέντρωση στον Πειραιά. Στον Πειραιά που αποδείχτηκε στην πράξη πώς μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει τους φασίστες της Χρυσής Αυγής και όχι χαϊδεύοντάς τους τα αυτιά όπως κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ και ο αρχηγός του, ο κύριος Τσίπρας, γιατί ο κόσμος που ψήφισε Χρυσή Αυγή δεν φεύγει από τη Χρυσή Αυγή και από τα φασιστικά μορφώματα αγκαλιάζοντας τους χρυσαυγίτες όπως κάνει ο κύριος Τσίπρας συναντώντας τον πρόεδρο κομμουνιστοφάγο της Ένωσης Αποστράτων Καστοριάς, ούτε με τις δηλώσεις του τις χθεσινές, ούτε όταν συνευρίσκεται σε ψηφοδέλτια εργατικών κέντρων μαζί με επιφανείς χρυσαυγίτες ενάντια στους ταξικούς συνδικαλιστές του ΠΑΜΕ. Ο φασισμός αντιμετωπίζεται με αγώνα στους τόπους δουλειάς, με ιδεολογικό και πολιτικό μέτωπο αδιάλακτο απέναντι στη φασιστική ιδεολογία και την ναζιστική εγκληματική τραγωγική. Δεν έχουμε χρόνο καθόλου. Τα fake news του κυρίου Παπά και του ΣΥΡΙΖΑ μην τα αφήσουμε όλα από την τραπέζα. Πρέπει να ολοκληρώσουμε. Διότι σεβόμαστε τον ανίποτο πόνο των συγγενών, των θυμάτων, της τραγωδίας των Τεμπών που συγκλώνει σε όλους τους Έλληνες. Ο κύριος Μητσοτάκης στη συνέντευξή του αναφέρθηκε στην απεργία. Εμείς μας υποδημάτε όμως. Δεν είναι ούτε κουφή ούτε κουφλή, ας πούμε. Αυτή η μονταζιέρα του ΣΥΡΙΖΑ. Δύο μέρες πριν από τις εκλογές. Τα είδαμε και τα ακούσαμε. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Everybody. Για να αποχαιρετήσουμε την κυρία Κεφαλογιάννη, η οποία θα είναι υποψήφια στην Αλφα Αθήνας. Καλή επιτυχία. Τον κύριο Παπά που θα είναι υποψήφιος με το ΣΥΡΙΖΑ στο νότιο τομέα Αθήνας. Κυρία Ράζου, καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία στο κουκουέ, κυρία Ράζου. Νομίζω ότι τα πάμε καλά. Μεροληψία, μεροληψία υπέρ της κυρίας Ράζου ήταν αυτό. Καλή επιτυχία στην δημοσιογραφική δουλειά. Μπράβο, Γιώργο. Είστε καλά, παιδιά. Και τώρα πάμε να γνωρίσουμε.